Επί 2,5 ολόκληρους αιώνες, όσο το νησί παρέμενε υπό τουρκο-αιγυπτιακό ζυγό, οι κριτικοί δεν είχαν πάψει ποτέ να παλεύουν για τη ελευθεριά τους. Και όταν με το αίμα τους κέρδισαν την αυτονομία τους, συνέχισαν να αγωνίζονται για την ένωσή τους με την Ελλάδα. Τώρα είχε έρθει η μεγάλη στιγμή. Η ηττημένη στους Βαλκανικούς Τουρκία είχε υποχρεωθεί να παραιτηθεί από τα κυριαρχικά της δικαιώματα στο νησί. Και η ανυπότακτη Κρήτη γινόταν επίσημα πλέον τμήμα της ελληνικής επικράτειας. Επίκεντρο του γιορτασμού της Ένωσης ήταν τα Χανιά, που επί τουρκοκρατίας είχαν πληρώσει βαρύ τίμημα στον αγώνα για ελευθεριά. Τώρα η πόλη όλη, το λιμάνι της, τα καφενεία της, οι δρόμοι είχαν πλημμυρίσει από γαλανόλευκες. Και ο κόσμος είχε βγει στους δρόμους για να καλοδεχθεί ένα δικό του άνθρωπο, τον επαναστάτη του Θερήσου Ελευθέριο Βενιζέλο, που έφτανε πλέον ως πρωθυπουργός για να εκπληρώσει τον πόθο κάθε κριτικού, την ένωση με την πατρίδα. Μαζί φτάνει και ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, έχοντας ακόμα νοπές τις δάφνες από την εποποιία των Βαλκανικών πολέμων. Και με την πολυάριθμη ακολουθία του κατευθύνεται στο φρούριο του Φυρκά για την επίσημη τελετή της Ένωσης. Εκείνη την ημέρα το ημερολόγιο έγραφε 1η Δεκεμβρίου 1913. Ήταν η μέρα που οι αγώνες και τα όνειρα γενεών και γενεών κριτικών έπαιρναν την εκδίκησή τους.